Ίσως ο χαρακτηρισμός παραλία να είναι πολύ λίγος για να περιγράψει το σαρακίνικο της Μήλου. Καθώς είναι πολλά περισσότερα από μία παραλία, αφού εδώ στο Σαρακίνικο ο γλωσσοδέτης άσπρη πέτρα ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεξασπρότερη μοιάζει να γεννήθηκε εδώ. Και εδώ βρίσκει το φυσικό του χώρο. Και ο χρόνος... It's a beautiful day. Ο χρόνος ήταν αυτός που σε συνδυασμό με το θαλασσινό νερό και τον πάντα δυνατό βοριά σμίλεψαν όλους τους γύρω κατάλευκους βράχους, δημιουργώντας ένα τοπίο αλόκοτο, απόκοσμο, που αν δεν το φοβηθείς, σίγουρα θα το λατρέψεις. Έτσι λοιπόν το τοπίο αυτό μπορούμε να πούμε ότι μοιάζει σε ελληνιακό. Με ένα λοιπόν αεροπορικό ή ακτοπλοϊκό εισιτήριο, ερχόμενοι εδώ, είναι σαν να έρχεστε σε δύο κόσμους, στη Γη και στη Σελήνη. Και επειδή εδώ στο Σαρακίνικο δεν υπάρχουν ούτε ταβέρνες, ούτε καφετέριες, κάντε την προμήθειά σας, με κάτι υγρό βέβαια. Εγώ έχω κάτι υγρό, όχι νερό βέβαια, γιατί εδώ χρειαζόμαστε δραστικά μέτρα. Έχω φυσικό χυμό αλόης, με 30% περιεκτικότητα φυσικού χυμού αλόης και υπέροχα κομματάκια αλόης, έχοντας όλες τις ευεργετικές ιδιότητες αυτού πραγματικά του εκλεκτού φυτού. Ό,τι χρειαζόμουν και σε υπέροχη γεύση lime. Από όπου κι αν το δεις, εν αέρια ή επίγεια, το Σαρακίνικο είναι ένα τοπίο που σε μαγνητίζει και σε εχμαλωτίζει ατελείωτες ώρες. Μέχρι λίγο πριν από την ώρα του ηλιοβασιλέματος, που όλοι οι δρόμοι εδώ στη Μήλο οδηγούν επάνω στην Πλάκα, την πρωτεύουσα του νησιού.